Παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι εδώ στο Runner Restaurant, ένα παιχνίδι που έμαθα πρόσφατα και πάμε να το παίξουμε. Λέει, δεν έχω κάνει το τώρα. Απλά έρχεται εδώ ένας πελάτης, κάθεται εδώ, πάω εδώ πέρα, μου λέει κάτι τι θέλει, πατάω εδώ, μετά πάω εδώ, μετά τρέχω, παίρνω εδώ το serve, του βάζω, μετά πάω να πλύνω το πιάτο, το βάζω εδώ. Πρώτη φορά το παίζω κι εγώ, πριν κάτι δευτερόλεπτα το έμαθα. Τι λέει manager. Όχι και πάλι. Να σερβίρω 2 άτομα. Αυτός βάζει τους πελάτες. Τον κάμπρα πατάς εκεί. Μου τους πάει, κάνει 5 χρόνια. Τι έχει δώσει. Την XP. Α, αυτός σου κάνει όλα. Α, όχι. Σούπα θες. Κρίμα. Δεν έχω. 16. Μένουμε εδώ 5 χρόνια. Ωραία, 6 μήνες μετά το φτιάξαμε. Πώς κρατάω έτσι. Στο μεταξύ, γιατί είμαι στο ίδιο τραπέζι. Γιατί όλοι θέλετε σούπ. Πες να έχουμε αυτό στον κατάλογο. Θα κάνω cook. Το πιάτο που ερώτησε που πήγε. Α, πήρα. Το πιάτο που πήγε εξφενδονίστηκε. Το άλλο πιάτο που πήγε. Ο σόπ. Την κάνω την γαρέφια, την τρώω. Φτάνει. Λοιπόν, item, chair. Τι βάζω. Βάλω εδώ. Ωραίος. Γιατί όλο παίρνω reward, δεν κάνω τίποτα, δεν παίρνω. Πού πήγα. Τι σερβίρω. Α, πίνω τώρα. Πάμε εδώ. 720 για μια κορολάιν. Δεν ξέρω αν τη λένε έτσι. Κορολάιν. Τι ονόματα μαθαίνεις. Πάρτο. Πού πήγε. Γιατί απλά μαγειρεύει και απλά τα φύγει τα εξαφανίζει. Εγώ ταμείο. Από εδώ παίρνει τα λεφτά που τις σούπες. Μην. Γιατί εξαφανίζεται. Πρέπει να το κάνω σερβ. Πάρε τα πιάτα. Κοραστική δουλειά. Παιδιά, λέτε να φτιάξω λίγο το μέσα του σκηνή. Κοιτάξτε λίγο. Έχω αυτό το Roblox και φαίνεται full σας. Και δεν έχει ωραίο χρώμα. Έχει ένα γκρι χρώμα, παρόλο που φαίνεται γαλάζιο απ' έξω. Κάρχα, σήμερα θα κουραστείς πολύ. Θα δουλεύεις εκεί κανένα 5 μήνα. Ξέρω κάπως το δουλεύω. Αν σταματήσει απλά το βίντεο, μην αναχωθείτε. Απλά θα έχει σταματήσει απλά επειδή έχει σταματήσει. Ή απλά θα έχει τελειώσει το μπαντάρι. Παιδιά μου δίνετε, όχι τώρα, μετά. Μου δώσετε 1 λεπτό να το βάλω στην πρίζα. Γιατί δεν έχω πρίζα. Έχω 5 χιλιόμετρα. Γιατί παίρνω. Πάρ' το. Σερβ. Α, τέλος. Μπορώ να μετακινήσω. Α, όχι, μπορώ. Πες να μπορώ. Μπορώ. Θα μετακινήσω και τον πελάτη. Περιμένετε. Ας το μεταξύ εδώ. Γεια. Καθάρισε εδώ. Κάνει και cook.
Όλα τα κάνω. Καπ. Δεν μπορώ να κάνω καπ. Σερβ, σοπ, κουκ. Θα λέει 100 υπαλλήλους, δεν φορά. Κουκ, πικ, κουκ, πικ, πικ, κουκ. Γιατί το κάνω, δεν το έκανα αυτό τη ζωή μου. Έπρεπε να περάσω όλα κανονικά από γιο. Πάμε να σερβίρουμε. Αντί για να χαλαρώνω τώρα στον καναπέ, πρέπει να σερβίρω πελάτες. Γιατί παίρνω όλο reward, δεν μπορεί. Level 3, level 2, level 60. Περίμενα να παίρνω serve. Αυτός θέλει. Κάνει και pick up εδώ. Βάλ το εδώ. Πάρε τι θες. Ωραία, πάρε αυτή τη λάφτα. Πώς φύγει. Sorry παιδιά, αν μπορούσα να το Robux. Μα τώρα δεν μπορώ. Δεν έχω Robux. Μάλλον. Βάλε εδώ τραπέζι. Πάμε εδώ που είναι δύο. Ψήρισε την καρέκλα. Πάρε την καρέκλα. Πάρε και την άλλη. Πάρε και το τραπέζι. Ωραία. Αλιστέψτε μαζί. Βάλε αυτή εδώ. Πρόσεχε. Ωραία, βάλε. Βάλε αυτή εδώ. Πρακτική δουλειά. Πώς να το έλξω. Sorry. Μπράβο. Και έφτιαξε τον πελάτη. Το βάλω εδώ να... Δεν θα αφήσω εδώ ένα τραπέζι. Μπάγεται. Φύγε κι εσύ, φύγε κι εσύ, φύγε. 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 Ωραία, περιμένετε. Δεν μπορώ να το διαβάσω. Ωραία, κάθε τραπέζι θα έχει και φώνα να πει. Μια καρέκλα. Βάλω αυτό εδώ. Καρέκλες. Ωραία. Πού είχα τις τσέρες. Το τι ακούγεται. Αυτό ήθελα. Πρέπει να κάνω κούκα 67. Serve, take order, take order, pick up. Θέλω 100.000 υπαλλήλους, δεν μπορώ άλλο. Ναι, ωραία, εσύ τι θες. Εσύ, τίποτα, εντάξει. Γιατί όλοι θέλετε σούπες. Δεν θα πρέπει να το λένε run restaurant, run σουπο restaurant, δεν πρέπει να το λένε. Να πετάω, δηλαδή τώρα ίδια πράγματα είναι, δηλαδή αν παραγγείλει αυτός και όχι αυτή αυτό, το ίδιο πράγμα είναι, άρα δεν... Α, είναι και συγκεκριμένο, είναι το ίδιο πράγμα. Δεν μπορώ να το δώσω σε αυτόν. Είναι το ίδιο πράγμα, δεν μπορώ. Κουκ. Βάλε κουκ. Πάμε κουκ, ζουκ, τουκ. Ωραία σερβ. Ταχύτητα κατσάου. Σερβ είναι αυτός. Ωραία εδώ. Κουκ. Εδώ κουκ. Κουκ. Λοιπόν παιδιά, σήμερα όλοι θα μάθουμε αγγλικά. Δεν θα μιλάμε ελληνικά, αλλά ξέρω να μιλάω ελληνικά. Σερβ, κουκ, κουκ, σερβ. Γιατί είναι τόσο γρήγορα. Τι κάνω, πού είμαι. Γιατί υπάρχω. Πάρτε, δεν τα κάνετε εσείς παιδιά. Μαγειρέψτε, κάντε. Δεν μπορώ. Κάντε τα όλα εσείς. Έλα. Πάρε και από εδώ. Δώσε αυτόν.
Έχουμε κάτι εδώ. Πλάνε πιάτι, μπράβο. Α, στο μεταξύ το ξέρω λίγο. Στο μεταξύ. Buy με farming. Λέει. You need to complete quest 11 first, focus on your quest, then come back. Good boy. Ποιο είναι το 13 quest? Α, είμαι στο 9. Να δεν το λέει. Πράγμα 13. Cook. Μεταξύ είναι λίγο μαγειρεμένος. Όλοι οι παιδιά εσείς θα γίνετε cook. Μαγειρεμένος. Ωραία, βάλε εδώ. Πάρε εδώ. Καλά, εσείς πόσο πεινάτε οι ίδιοι είστε? Ήδη είναι νομίζω. Δεν θυμάμαι καν ποιοι ήταν. Πρώτος δύο να τρώνε. Φυσικά δεν είναι ήδη τώρα. Και να τρώνε. Να μου φάει 60 σούπες. Μια βόλτα. Ωραίο restaurant. Free gift. Τι free gift? Κλείνει. Και τι λέει? Ναι, τι πήρα δεν ξέρω. Α, να μου λέει thank you. Μπλα, μπλα, τι πήρα δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων. Αφού μου τα έδωσε κάτι είναι και. Παιδιά, ειλικρινά δεν ξέρω γιατί. Τώρα τι ώρα παίζει να... Α, νωρίς. Εντάξει. Νομίζω ήταν το IP ήταν. Θα βάζα βίντεο 8. 8 ώρα. 8 ώρα θα ξυπνήσει σίγουρα. Τι δεν μπορώ. Α, μου έδωσε κουζίνα τώρα το είδα. Μου έδωσε κουζίνα και δεν μου έδωσε. Πόσο εδώ, νηπτήρα. Θέλουμε, αλλά εδώ. Τραπέζι μου έδωσε 3 καρέκλες, ωραίο. Βάλε εδώ, place. Βάλε και εδώ, place. Και εδώ βάλε. Α, όχι εδώ. Εδώ. Γιατί θα μεγαλώσουμε από εδώ μετά. Ωραία. Γιατί θέλετε 3 σούπες. Σούπο ρέστοραν είναι εδώ. Το καλύτερο σούπο ρέστοραν της οικογένειας σας. Σερβ, μπρεβ. Κουραστική δουλειά. Προσπαθώ να... Κάποια στιγμή πρέπει να βάλω και ένα διευθυντή. Δεν πρέπει να κάνω άλλο χρόνο για τη ζωή. Βγάλτε με. Ό,τι είναι αυτό. Έχω κουδουνάκι. Κουδουνάκι. Αστεράκι. Τι είναι αυτό? Δεν μου αρέσει. Απλά, γιατί μου έχει τα βαστικό στο... Α, στο τηγάνι. Ωραία. Α, είναι για τηγάνι. Λοιπόν. Ούτε εγώ καταλαβαίνω. Το ίδιο πράγμα είναι. Λένε παίζει να είναι καλύτερο. Μου φαίνεται πρέπει να βάλω μια καρέκλα και ένα τραπέζι. Για να τα κάνουν όλα. Για να είναι ένας πελάτης εκεί να πηγαίνει να τρώει. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα τι μου έγραψε. Μα πριν λίγο. Όσοι πρέπει να διάβασαν. Στο μεταξύ, αυτή μου πλέον το πιάτο θέλει. Έχει αυτή. Η πάλι. Σερβ. Είσαι μόνος εδώ. Οπί. Α, ξύπνησα. Ναι. Σερβ. Α, την ίδια. Νιώθω την ίδια. Απλά ανεβαίνω να τον και τη βάζω κι άλλο ωραία. Cook. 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 Α, δεν βλέπω τίποτα. Τι είναι αυτό? Α, είναι πει. Ding ding.
Καλά, σήμερα θα κουραστείς πολύ. Γιατί είσαι τόσο βρωμιάρης, αφήνει πολύ. Έχουμε και δεύτερη. Πάνε κάπου. Γιατί όλα αφήνουν το ίδιο κομμάτι. Καταρχήν για τον μπολ που πηγαίνει. Το μπολ που πηγαίνει στα υπολείμματα. Περιμένετε να πάει κάποιος να σας δείξω. Το μπολ εξαφανίζεται. Εξαφανίζονται κάτι μαύρα κομμάτια. Σου πάει μαύρα κομμάτια. Δεν έχουν μια μαρτυρία. Κουκ. Ωραία. Παιδιά, νομίζω το βίντεο θα το σταματήσω. Θα πες να είναι το πιο μικρό βίντεο. Έχω κουραστεί να βάζω παραγγελίες. Με το ξέρω. Πολλά λεφτά. Κουκ. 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 Δηλαδή πραγματικά τώρα νιώθω ότι είμαι μέσα στο παιχνίδι, ειλικρινά. Νιώθω ότι εγώ τα κάνω όλα αυτά τώρα. Να, κοίταξε εδώ. Δηλαδή, τι είναι αυτό τα κομματάκια σκολάτα τρώνε με τη σούπα. Εντάξει, το πετάω όλες και παίζω μπάσκετ. Κλείνει. Ναι, επιτέλους. 6 χρόνια μου πήρε μόνο. Bye. Ναι, έχω φάρμα. Μου έχω χείσει. Φτάει. Α, τώρα απλά σπαμάρω εδώ. Μπορώ να φτιάξω ψωμί. Όχι. Πάμε manager. Θέλουμε τι θέλουμε, φουρνάρ. 100 ευρώ ο Τόνι. Επιτέλους, αν ο Τόνι πάει εδώ κάνει το κουκ. Και να θα χάρα πολύ. Έχει σπάσει το χέρι μου. Ωραία, εμείς. Αυτή ήταν η πρώτη μέρα και αυτή ήταν λίγο. Στο μεταξύ, λίγο. Δεν έχει νυχτώσει. Πώς είναι η πρώτη μέρα? Πώς είναι η πρώτη μέρα να δεν έχει νυχτώσει και απλά συνεχίζουμε? Δεν είναι άλλη, είναι η πρώτη ώρα. Αλλά πρώτη μέρα είναι για το παιχνίδι. Πρώτη ώρα για μας δύσκολη. Πρέπει να ταΐσω κάποιον. Εσένα. Manage. Recipes, ψωμί. Παίζουμε Minecraft. Με 3 σιτάρια φτιάχνεις ένα ψωμί. Τι είναι το disable? Να το κάνω enable. Δηλαδή στα ελληνικά σημαίνει να το βάλω. Να είναι ενεργοποιημένο. Δεν βγάζει νόημα στα ελληνικά, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Όσοι κατάλαβαν. Θέλω να φάω κι εγώ σούπα. Δεν έχω φάει σούπα καθόλου. Ενώ είναι το ρεστοράν. Δεν γίνεται. Το μεταξύ δεν έκανα ποτέ εγγένεια. Ξανά την προηγούμενη μέρα εγγένεια. Λέει πρώτη μέρα. Αυτή γιατί παίρνει ψώμι σε πιάτο. Εντάξει, παίρνει σε πιάτο, ωραία. Γιατί παίρνει μόνο ψωμί και το τρώει με πυρούνι? Βλέπω. Τι να πω στο ψωμί με πυρούνι? Σαν να μου λες τώρα την πίτσα με μαχαιροπύρουνο. Στην κατασκήνωση ήταν κάποια άτομα και έτραγαν πίτσα με μαχαιροπύρουνο και απλά μισούσαμε τη ζωή μας. Τα φτιάχνετε σε μια ώρα. Εγώ πάω να κοιμηθώ λίγο. Πάω να δω τα σκιό. Ωραίο σκιό. Τι να, αν item unlock, ωραία. Πάμε στο τι κάνει, πατάμε εδώ. Έχω κι άλλο. Τι είναι, πάρω. Ρέτο, σου μπλε. Να, το καταλάβω. Shop. Ξέρω. Τι είναι αυτό κάνω? Μπορώ να αγοράσω ένα πινάτερ. Μπορώ να αγοράσω ένα ψυγείο. Μπορώ να... Θέλω... Αυτό το έχω γιατί θέλει τζέρς. Δύο βρύσες. Αυτό το τι? Δεν έχω ιδέα.
Ωραία. Αυτό είναι από χρυσό. Για να κάνει 300€ μπορεί. Μου λέει πάρα αυτό. Το πήρα. Θέλουμε κι άλλο φούρνο. Εγώ που θα το χωρίσω στο φούρνο. Α, δεν χωρεί. Όχι, εδώ δεν ξέρω τι. Θα βάλουμε και άλλα πράγματα. Οπότε. Βρύση. Τι. Λες. Πάρε βρύση. Βάλτε. Προβάλτε. Τύχη. Θα γίνει περίεργο. Ωραία. Το κουκ. Δεν θα πω. Δεν πειράζει. Reward. Claim. Πάρεις κάτι πράγμα. Ωραία. Manage. Recipes. Customers. Τι είναι αυτό. Pool girl. Lifeguard. Τι έχω πει σήμερα. Pool guy. Να μου έλεγε pool guy. Ωραία, πάω το pool guy. Ναι. Ωραία, πάρω τον pool guy. Δεν μπορώ να πάρω με τον pool guy. Ωραία, πάρω αυτό. Ούτε αυτό. Τους καλύτερους είναι γιατί κάτι έγραψε. Ωραία, πάμε. Pets. Buy a pet. Έλα. Μίλα στο. Γεια σου, τι κάνεις. What pets, τι pets έχεις. Παναγία. Γιατί ένα σκύλι κάνει 35.000€ από ερώτηση, κύριε. Απλή ερώτηση. Στο μεταξύ αυτό είναι το ίδιο πράγμα. Και δεν είναι το ίδιο πράγμα. Απλά γράφει DCF. Το σκύλος τι είναι, CC. Είναι rare. Γιατί ένα σκύλος είναι 35.000 born. Αλλά εντάξει. Τώρα όπου είναι. Πάμε στο σπίτι. Ναι, μπες. Λοιπόν, θέλουμε... Αυτόν θέλω. Farmer. Από το Grow Garden. Πού είναι ο Farmer. Να δώσω. Ναι. Καλά, γιατί σου κάνει το σειρό, απλά πατάω κλικς, σαν να σου κάνω 5 χρόνια. Δεν θα κάνω τίποτα. Όλοι πάλι να το κάνουν. Μπορώ να το κάνω άλλο ρεστοράν, τους φάω. Αν μπορώ να το φάω. Διπλό. Κάνε κλικ. Οκ. Arthur, you'd like to diminish your free group or... Όχι, το θέλω. Δώστε μου λεφτά. Έλα. Νομίζω πρέπει να αγοράσω κι άλλα. Σόπις. Δεν ξέρω να μ' ακούτε, μα δεν θα μ' ακούτε οπότε πάω να διαμάσω λίγο τη φωνή μου, ωραίος. Πάμε να δούμε εδώ πέρα τι έχουμε. Πολύ μου θα πάει σε λίγο καρτό συμπέλ. Ειλικρινά δεν ξέρετε πώς μιλάω κανονικά, δηλαδή δεν ακούγω, παίζει να μην ακούγομαι τώρα, απλά να προχωρούσε στο βίντεο. Αν μ' ακούτε τώρα, εντάξει. Tomato group. Πάρε tomato group. Continue. Ωραία. Αφού έφτιαξες το tomato group. Tomato group. Group. Refresh. Πάρουμε. Δεν μπορούμε. Level 6. Από το πράσινο να τον φτιάξει.
Ρε, εμείς θα κοιμηθούμε λίγο. Γιατί δεν έχω πλέον. Πού μένω. Shop. Ό,τι είχε αμάξια. Πάρω αμάξι. Έλα Μίτσο. Το Greg Garden και εσύ. What do you have bought? Δεν μπορώ να διαβάσουμε τα reward. Πώς σου κάνω αυτό. Φοράγγελ, τι είναι αυτό. Πάρτε. Δεν είναι εδώ πέρα. Βλέπεις το πλάτο. Ωραία πιάνω. Αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό είναι και αυτό. Ο Κάρβος θα πάρω. Αυτό είναι πολύ. Πώς πρέπει να ξεπίσουμε λεφτά. Ρόμπους. Λοιπόν, τι είναι αυτό. Εξηγήσω. Classic Arcudi Game. Δεν βλέπω κάτι μέσα. 3.000. Μπείτε να κάνω 5.000. 2,5. Ωραία, έπλεκνο τι έχει. Έχει ντεκορί. Πάμε πιο μέσα. Έχει φυτά. Ναι, σου όλες τις τιμές. Κάρπετ. Σπίτι πάτωμα. Κόκκινο θέλει. Ναι, με σίγουρη. Πάει. Είναι για ένα. Πάμε σπίτι. Πάμε εδώ. Όχι, είναι για ένα vlog. Ωραία, από εδώ είναι προσωπικό. Όποιος χαράζει. Ωραία, πάλι. Τι θες πάλι, πάτα. Ναι, κλαις. Play skipping one. Να, δεν μπορώ να το βάλω. Βάου. Τι είναι αυτό. Τι βρήκα από τα τέμα το βρήκα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Θα δούμε. Βάλε εδώ. Βάλε και εδώ. Εδώ. Παίζουμε puzzle, παίζουμε. Ωραία, λοιπόν. Βάλε από εδώ. Μέχρι εδώ. Σεισμός. Εντάξει, απλά το χρησιμοποιήσω πάνω. Το Tomato Group. Έτσι. Όχι πάλι αυτό το drag. Το drag. Λοιπόν. Τώρα τι να κάνουμε με τη ζωή μας. Τα λέμε σε 60 ώρες. Γεια σας. Θα τα πούμε σε λίγο. Μάλλον. Ωραία, πάμε. Δεν έχω και μπαταρία. Ωραία, πάμε να δούμε κανένα σπιτάκι. Την επόμενη φορά θα δω πώς κάναμε 2 ώρες. Εγώ ξέρετε, απλά βρίσκω παιχνίδι. Αυτό απλά μου το βγάζω όλη την ώρα. Λέω, ωραία παιχνίδι φαίνεται. Θα το παίξω άλλη στιγμή. Μου το βγάζω όλη την ώρα στο Roblox να το παίξω. Να. Okay. Λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε ένα like, ένα σχόλιο. Όσοι ξέρετε πείτε μου τι είναι αυτό το πράγμα και πώς το χρησιμοποιούμε. Οκ, γεια σας παιδιά. Λοιπόν, εσύ απολύθείτε όλοι. Ευχαριστώ για το θέατρο. Απλά κάνω, συνεχίστε να δουλεύετε. Εγώ πάω καμιά βόλτα στο εξοχικό.